είμαστε πολύ όμορφα εδώ πέρα. Εγώ θέλω να μου πεις 2-3 πραγματάκια. Πώς να επιλέξω το κατάλληλο ξύλο και να μην με δουλέψουν δηλαδή στο τι θα πάρω. Το να πάρω το κατάλληλο ξύλο έχει 3 πράγματα. Mm-hmm. Είναι η χρονική περίοδος. Το καλύτερο είναι να πάρετε τους καλοκαιρινούς μήνες για να έχει ξερά. Και από εκεί πέρα οι ποικιλίες είναι συγκεκριμένες. Οξιά, μεσές, πουρνάρι και ελιά. Ωραία. Η φυσική κατάσταση του ξύλου παίζει ρόλο στο πώς θα το διαλέξω εγώ. Η φυσική κατάσταση. Πώς το βλέπω, είναι. Πώς το βλέπετε. Το βασικό είναι να είναι εγχώρια, δηλαδή ελληνικά, γιατί έχουμε καλής ποιότητας ξύλα. Mm-hmm. Και από εκεί και πέρα, όταν το ξύλο του πιάσει στο χέρι σου και είναι ελαφρύ, είναι ξερό, σημαίνει ότι είναι έτοιμο για καύση. Εσύ με βοηθάς δηλαδή στη σωστή επιλογή που θα πρέπει να κάνω. Σίγουρα πρέπει να πάρετε τη γνώμη μου, γιατί αλλιώς δεν ξέρετε. Θα μπορέσω να σας βοηθήσω με κάποιες λέξεις κλειδιά, κάποια tips, έτσι ώστε να είναι πιο εύκολη και το να ανάψετε το τζάκι για να περάσετε όμορφη τη βραδιά σας. Ωραία, τώρα που είπες να ανάψουμε το τζάκι, εσύ τι ξύλο έχεις βάλει τώρα μέσα εδώ. Εδώ χρησιμοποιώ μόνο οξιά, γιατί δίνει έντονη φλόγα και ζέστη. Και ωραία μυρωδιά, γι' αυτό μυρίζει έτσι όμορφα. Έχει ωραία, ναι. Μάλιστα. Πες μου λίγο, ποιες περιοχές καλύπτουμε. Καλύπτουμε την ευρύτερη περιοχή της Θεσσαλονίκης, τόσο ανατολικά όσο και δυτικά, αλλά και τα περίχωρά της, όπως είναι η Καρδία, ο Τρίλοφος, το Πλαγιάρι, που είναι το άλλο μας κατάστημα. Και έρχεσαι εσύ, ε? Εγώ και ο αδερφός μου. Α, πάρα πολύ ωραία. Είμαστε μέσα στο χειμώνα, έχουμε μπει για τα καλά. Αλλά δεν είναι μόνο όμως το ξύλο. Όσον αφορά την καλοκαιρινή περίοδο, ασχολούμαστε με τη συντήρηση κήπων, κατασκευή. Και το μαγαζί έχει άνθη φυτά, τα οποία μπορεί να παρέχουν στα σπίτια σας ή στις πολυκατοικίες οποιοδήποτε φυτό θέλετε, είτε ελληνικό είτε εισαγωγής. Και πάλι με βοηθά στην επιλογή του τι θα πρέπει να κάνω. Εννοείται. Είμαστε εμείς αυτοί που θα σας δείξουμε ποια φυτά είναι καλύτερα και για ποια περίοδο, αν τα σηκώνει το κλίμα μας. Αντοχή. Ναι, τι αντοχή έχουν, όσον αφορά την υγρασία, το νερό, τον ήλιο που είναι σημαντικό στην Ελλάδα και τον αέρα. Ξεκινήσαμε με το καυσόξυλο. Με τα χρόνια μπήκαν και τα παιδιά στη δουλειά και έπρεπε να διευρύνουμε τη δουλειά μας, την επιχείρησή mm-hmm. μας. Οπότε σκέψουμε τη σκέψη, με ιδέες διάφορες, ξεκινήσαμε να κάνουμε και τα φυτά σαν φυτόριο, να ξεκινήσουμε δειλά. Τώρα έχουμε φτιάξει και το ανθοπωλείο για να μπορούμε να δουλεύουμε όλο το χρόνο, όχι μόνο τους καλοκαιρινούς μήνες. Και μήνα με το μήνα συμπληρώνουμε και τους κήπους. Τα παιδιά θέλουν να διευρύνουν τη δουλειά τους, να κάνουν και κήπους και διαμόρφωση και... Βοηθάς και εσύ πάρα πολύ όμως με αυτό το χαμόγελο. Βοηθάς πάρα πολύ. Θετική ενέργεια και αγάπη για τη δουλειά μας. Τώρα που είναι Χριστούγεννα, Άννα, θέλεις να μας πεις έτσι διάφορα φυτά που μπορούμε να πάρουμε. Σαν βάση τα χριστουγεννιάτικα δέντρα, τα φυσικά, τα γλαστρωμένα, που μπορούμε να τα πάρουμε με τη γλάστρα, να τα έχουμε στο σπίτι μας, να τα βγάλουμε μετά στο μπαλκόνι, να τα βάλουμε σε μια πιο μεγάλη γλάστρα και να το έχουμε το έλατο. Επιλογές που μπορεί να έχουμε πέρα από το έλατο. Να το φυτέψουμε στη mm-hmm. γη. Είναι τα χριστουγεννιάτικα τα γκί, είναι διάφορα... Χριστουγεννιάτικα λουλούδια που θέλουμε να στολίσουμε το σπίτι μας, με τα χειμωνιάτικα, είναι τα κυκλάμινα, τα πανσεδάκια που δεν τα ξέρει ο κόσμος ότι το χειμώνα μπορούμε να στολίσουμε και τον μπαλκόνι μας και τον κήπο μας με τα φυτά τα χειμερινά. Και τώρα που είναι και Χριστούγεννα, παίρνουμε και τα στολίδια τα δικά σου που τα φτιάχνεις με πάρα πολύ αγάπη. Και τα σχέδια, πώς τα σκέφτεσαι, έτσι. Ναι, τη στιγμή. Μάλιστα. Πολύ όμορφα. Mm-hmm. Ζούμε όμορφα λοιπόν. Ζούμε όμορφα.